Καλό μεσημέρι, φίλες και φίλοι. Εκπομπή Απασφάλιση. Το εβδομαδιαίο σας παράθυρο στην ενημέρωση γύρω από θέματα συνταξιδοτικά, ασφαλιστικά και εργασιακά. Μπορεί οι μέρες που βιώνουμε να ταιριάζουν πάρα πολύ με το ζήτημα του κατώτατου μισθού, όμως εμείς στην Απασφάλιση θα πάμε λίγο ανάποδα. Θα ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά, γιατί είμαστε ακόμα στον Μάρτιο και ο Μάρτιος ήταν ο μήνας της γυναίκας. Και θα φροντίσουμε στη σημερινή εκπομπή να δώσουμε βήμα στις γυναίκες, να δώσουμε βήμα στα ειδικά επαγγέλματα που επιλέγουν ορισμένες εξ αυτών και πώς τα πετυχαίνουν και πώς τα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά σε αυτές τις καταστάσεις. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε τη χαρά και την τιμή, θα μας επιτρέψει ο άντρας της συντροφιάς, να ξεκινήσουμε από τις γυναίκες και να τις προσφωνήσουμε. Έχουμε λοιπόν τη χαρά και την τιμή στην σημερινή Απασφάλιση να έχουμε δίπλα μας τη διοικήτρια του ΝΑΤ, την κυρία Γεωργία Μανιάτη. Καλό σας μεσημέρι. Ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και την κυρία Ουρανία Σικά, πλοίαρχος στην Ποντοπόρο Ναυτιλία. Τάνκερ 180.000 τόνων. 150 Suez Max. Πω. Εντυπωσιακό και μόνο που το αναφέρετε. Πόσο μάλλον να το κυβερνάτε. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Η όλη εκπομπή, φίλες και φίλοι, δεν θα μπορούσε βέβαια να πραγματοποιηθεί το συγκεκριμένο πάνελ αν δεν είχαμε κοντά μας και τον κύριο Κώστα Τσακαρόπουλο, τον Γενικό Γραμματέα Κοινωνικής Ασφάλισης, ο οποίος έχει διτό ρόλο σήμερα. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Ευχαριστούμε πάλι για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Έχετε υπάρξει διοικητής στο ΝΑΤ. Ουσιαστικά δώσατε τη σκητάλη στην κυρία Μανιάτη που έχετε δίπλα σας. Και όχι μόνο αυτό, αλλά από τη θητεία σας εκεί στο ΝΑΤ στηρίξατε πολύ το γυναικείο επάγγελμα στη θάλασσα. Αναδείξατε στοιχεία, προχωρήσατε σε συγκεκριμένες εκθέσεις, να προσπαθήσετε να τα κωδικοποιήσετε και η παρουσία σας σήμερα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που θα έχουμε την ευκαιρία μαζί με τις κυρίες που η κάθε μια προσφέρει στην ναυτιλία από το δικό της πόστο να αναδείξουμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για την ηγέτιδα οικονομική δύναμη που τρέχει στην Ελλάδα, την ναυτιλία μας. Την ναυτιλία μας και την οποία ναυτιλία μας, κυρία Μανιάτη, την είχαμε λίγο παραπεταμένη τα προηγούμενα χρόνια. Δεν είχαμε στοιχεία, δεν είχαμε εκθέσεις να δούμε πόσοι δουλεύουν πια σε αυτό το πόστο. Πόσες γυναίκες δουλεύουν σε αυτό το πόστο. Όντως, με την έκθεση της ναυτικής απασχόλησης που έγινε για πρώτη φορά το 2022 επί θητείας κυρίου Τσαγκαρόπουλου. Εσείς τότε ήσασταν Γενική Διευθύντρια. Τότε ήμουν Γενική Διευθύντρια. Και με τη συμμετοχή όλων καταφέραμε και με την ΑΠΙ ΔΕΛΤΑ που είναι ένα βασικό εργαλείο, η αναλυτική περιοδική δήλωση των ναυτικών, που έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε άμεσα στοιχεία μέχρι και ένα μήνα πριν την εργασία του κάθε ναυτικού, καταφέραμε και συλλέξαμε στοιχεία και μαζί με το Business Intelligence που είναι το BI πάλι. Πάμε να δούμε λοιπόν την πρώτη μας κάρτα, πάντα σε σχέση με ακριβώς αυτό που μας λέτε, τις γυναίκες στην ναυτιλία, την έκθεση που παρουσιάσατε προημερών. Νέα στοιχεία, φίλες και φίλοι, από το 23 και το 24. Φαίνεται ότι το 23 το ποσοστό συμμετοχής των γυναικών στην ναυτιλία ήταν στο 7,2%, 1.838 για την ακρίβεια, επί συνόλου 25.540 εργαζομένων σε όλα τα πόστα. Ένα χρόνο μετά το 2024 αυξήθηκε το ποσοστό, πήγε στο 7,8%. Οι γυναίκες πλέον είναι 2.048 που εργάζονται σε διάφορες θέσεις στον τομέα της ναυτιλίας, επί συνόλου 26.232 εργαζομένων σε αυτό το τομέα. Κυρία Μανιάτη, έχει προϋπάρξει διοικήτρια στο ΝΑΤ πριν από εσάς? Είστε η πρώτη. Είμαι η πρώτη. Σπάσατε το κατεστημένο δηλαδή. Σπάσαμε. Προσπαθήσαμε. Κύριε Τσακαρόπουλε, καταφέρατε. Δώσατε λοιπόν, ανοίξατε δρόμο. Κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο πεδίο. Για την ακρίβεια θα δικούσα την κυρία Μανιάτη, γιατί τη βρήκα εκεί. Άρα είχε ήδη εκεί διαμορφώσει το δρόμο. Είστε γέννημα θρέμα λοιπόν παιδί του ΝΑΤ. 40 χρόνια ΝΑΤ. 40 χρόνια. Τον Απρίλιο κλείνουν 40 χρόνια. Άρα τη βρήκατε εκεί και τι καλύτερο από το να την αφήσετε στο πόδι σας. Είχα μια εξαιρετική συνεργασία και ήξερα ότι ειδικά για αυτό το διάστημα της μεταβατικής πρόβλεψης που έχει ο νόμος Κεραμέως για τον ορισμό των διοικήσεων, δεν υπήρχε κάτι καλύτερο από την Γεωργία που γνωρίζει το ΝΑΤ πάρα πολύ καλά, αγαπά τους ναυτικούς, όπως και όλοι οι υπάλληλοι του ΝΑΤ. Θέλω να εστιάσετε στο εξής. Η Γεωργία μιλάει συνέχεια στο πρώτο πληθυντικό. Ειλικρινά αυτό είναι στοιχείο το οποίο είναι δικό μας. Ακριβώς. Είναι μια κοινή προσπάθεια. Όλοι οι υπηρεσιακοί παράγοντες του ΝΑΤ, όλοι οι υπάλληλοι του ΝΑΤ ξεχωρίζουν. Εγώ είχα την ευτυχία σχεδόν 3 χρόνια να είμαι μαζί τους και μέσα από αυτήν την κοινή δράση και προσπάθεια καταφέραμε να βρούμε και τον πλούτο αυτό που πήγαινε χαμένος τόσα χρόνια. Έτσι, αυτά τα στατιστικά στοιχεία. Θα μας επιτρέψετε όμως να δώσουμε το λόγο και στην κυρία Σικά, γιατί θέλω να σας ρωτήσω, μα καλά πλοίαρχος πώς έγινε? Πρώτα απ' όλα θαυμάζω
τις αντοχές σας. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν πολύ ταξιδεύω με πλοία. Μάλλον με πειράζει η θάλασσα. Θαυμάζω τις αντοχές σας γιατί έχετε γυρίσει όλο τον πλανήτη. Που σημαίνει ότι έχετε βρεθεί σε πολύ βαθιά νερά και έχετε πάει μια χαρά. Πώς προέκυψε η αγάπη για τη θάλασσα? Ήταν συνειδητή επιλογή. Καταρχήν γεννήθηκα στην Αθήνα. Καταγωγή μου από τη Σκόπελο. Άρα έχετε καταγωγή από κάποιο νησί. Ναι. Έτσι. Κάθε καλοκαίρι ήμασταν εκεί και περνούσα τα καλοκαίρια μου. Οπότε από μικρή ηλικία με γοήτευσε η θάλασσα. Και επιλέξατε μέσω πανελλαδικών εξετάσεων να... Ναι, μέσα από πανελλαδικών εξετάσεων. Πριν από πόσα χρόνια, αν επιτρέπετε? Το 2000, κάπου εκεί. Μάλιστα. Τελείωσα την Ιόνιο σχολή και ήταν η πρώτη μου επιλογή. Βέβαια, είχα βάλει και κάποιες άλλες επιλογές ναυτιλιακών σπουδών. Όταν τελείωσαν οι σπουδές, θα δούμε και το πλοίο σας. Ναι, Όταν τελείωσαν λοιπόν οι σπουδές αυτές, πώς σας απορρόφησε το επάγγελμα? Είδα το ρόλο που παίζει το πλοίο στον κόσμο και στην Ξεκινήσατε κοινωνία. κατευθείαν στην Ποντοπόρο δηλαδή? Όχι. Ξεκίνησα από τα επιβατικά πλοία και είδα την εξέλιξη, τι μπορείς να πάρεις παραπάνω από αυτό το επάγγελμα. Αυτό είναι το πλοίο σας? Ναι. Μάλιστα. Το πλοίο μου είναι αυτό. Μια σταλιά είναι. Πόσα χρόνια είστε? Βέβαια, πήγαμε στη Γιάρδα και έχουμε γίνει πάρα πολύ όμορφοι. Μπράβο σας. Πόσα χρόνια είστε εκεί, στο συγκεκριμένο πόστο? Όχι. Βασικά ανήκω στον όμιλο Αγγελικούση. Δουλεύω για τη Maran Tankers και δεν έχω κάποιο στάνταρ πλοίο. Το πλοίο σας λέγεται Maran Poseidon. Ναι, αυτό το πλοίο, η πρώτη μου πλοιαρχία ήταν το Maran Poseidon. Πόσα μέλη έχετε πλήρωμα? 29. 29 και εσείς 30 δηλαδή? Όχι, μαζί με σας. Μάλιστα. Άλλη γυναίκα στο πλήρωμα? Είχα και μία ακόμα ανθυποπλοίαρχο, τιμή μου που δούλεψα μαζί της και θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του πληρώματος. Πώς σας έχουν αντιμετωπίσει? Υπάρχει δηλαδή αυτή η αμφισβήτηση? Όχι. Ή υπάρχει μια εμπιστοσύνη, ας πούμε, γιατί γνωρίζουν τις ικανότητές σας? Αντιλαμβάνονται ότι για να είστε εκεί και να σας έχουν επιλέξει να πει ότι είστε άρτια εκπαιδευμένοι, οπότε κανένα πρόβλημα? Πέρα από αυτό, πέρα από τις εκπαιδεύσεις, πέρα από τα σεμινάρια, είναι και η επικοινωνία που έχεις με το πλήρωμα. Όταν τους εξηγείς, τους κάνεις meeting και βλέπεις ότι λειτουργείς πλέον σαν ομάδα, όλα αυτά τα περί φίλου και ο ένας είναι Φιλιππινέζος, ο άλλος είναι Ρουμάνος, μπαίνουν σε δεύτερο. Το θέμα είναι η ομάδα μας. Υπάρχουν και άλλοι Έλληνες στο... Ναι, ο γραμματικός ήταν Έλληνας. Μάλιστα. Δηλαδή οι αξιωματικοί συνήθως είναι Έλληνες και το υπόλοιπο πλήρωμα, μάγειρας, καμαρότη, είναι Φιλιππινέζοι. Πού έχετε γυρίσει το τελευταίο διάστημα ανά τον πλανήτη? Σε αυτό το ταξίδι κοιμήθηκα Μεσόγειο και Ατλαντικό. Μεσόγειο και Ατλαντικό, μάλιστα. Ιταλία, Αγγλία, Ουρουγουάη, West Africa, οπότε τα πιάσα όλα τα περιβόρια. Μας αγαπάει πολύ. Μέχρι και τη σημαία έχουν φροντίσει να την έχουν παρόμοια με τη δική μας. Το γεγονός ότι βλέπουν οι άλλοι μία πλοίαρχο, δεν λέω το πλήρωμα, στα λιμάνια που πιάνετε, τους προκαλεί κάποια συστολή, έχετε διαπιστώσει τέτοια πράγματα ή οι σχέσεις σας είναι απολύτως αγαστές? Δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Άλλωστε στον υπόλοιπο κόσμο υπάρχουν και γυναίκες που είναι πιλότοι, όχι της αεροπορίας, η δική μας η πιλότη. Σωστό. Υπάρχουν και άλλοι καπετάνοι σε διαφόρου τύπου πλοίων, όπως είναι τα κρουαζιερόπλοια, όπως είναι τα αποστάλια. Τώρα πρόσφατα έμαθα για μια Ελληνίδα. Οπότε είναι σιγά σιγά φεύγει αυτό το στάνταρ, να πούμε, που ήταν αντρικό επάγγελμα. Έχουμε κάποια στοιχεία για να δώσουμε έτσι τροφή στη συζήτηση. Στοιχεία που βγήκαν μόλις την εβδομάδα που μας πέρασε από μια έρευνα της Manpower, που αξιολόγησε βέβαια και από την παγκόσμια αντίστοιχη οργάνωση στοιχεία και τα παρουσίασε, για το χάσμα των φύλων, τι γίνεται στην Ελλάδα, τι γίνεται στην Ευρώπη. Θέλω μετά το σχολείο σας, κύριε Τσακαρόπουλε, γι' αυτό. Η Ελλάδα το 2023, φίλες και φίλοι, κατήχε την 93η θέση σε ό,τι αφορά το χάσμα των φύλων. Το 24 πήγε πολύ καλύτερα, έπεσε 20 θέσεις, πήγε στην 73η. Αυτό κάτι δείχνει. Στην Ευρώπη πάλι είναι 34η επί συνόλου 40 χωρών. Εκεί κάπως
πρέπει να βηματίσουμε λίγο περισσότερο. Σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση τώρα, σε ό,τι αφορά τα επιμέρους στοιχεία, η έρευνα δείχνει ότι στην εκπαίδευση είμαστε στην 66η θέση, στις οικονομικές δραστηριότητες και στην πρόσβαση στις ευκαιρίες στην 80η, στην υγεία και στην επιβίωση στην 95η θέση. Σε ό,τι αφορά την έρευνα της Manpower τώρα, για το κομμάτι της ισότητας των φύλων, ρωτήθηκαν εργοδότες, περίπου 520. Το 24% εξ αυτών δηλώνουν ότι κινούνται προς τη σωστή κατεύθυνση για να πετύχουν την ισότητα των φύλων. Ο παγκόσμιος όρος είναι υψηλότερος πάλι, στο 32%. Διαπιστώνει η Manpower κάποια ζητήματα στα επιμέρους κομμάτια. Σε ό,τι αφορά την ανώτατη διοίκηση, η συμμετοχή των γυναικών είναι στο 22%. Αυτό ταιριάζει και με εσάς, κυρία Μανιέτη. Σε ό,τι αφορά τις επαγγελματικές και τεχνικές ειδικότητες, είναι στο 27%. Σε ό,τι αφορά το middle level management, στο 29% και σε ό,τι αφορά το front line management, στο 31%. Και σε ό,τι αφορά το μισθολογικό χάσμα, τελευταία κάρτα, και ο λόγος μετά στους εκλεκτούς καλεσμένους μας. Τα στοιχεία του ΙΝΕΓΕΣΕ τώρα μας δείχνουν ότι στις γυναίκες προκύπτει 16,5% χαμηλότερος μισθός από τους άντρες για ίση εργασία. Και αυτό πρέπει με κάποιο τρόπο να ισορροπήσει. Η Ελστάτ μάλιστα το ανοίγει ακόμη περισσότερο. Η απόκλιση που έχει εντοπίσει στο μισθολογικό πεδίο ξεκινάει από το 8,6% και φτάνει στο 40,5%. Όλα αυτά συνηγορούν στο να μας έχουν τοποθετήσει στη θέση που μας έχουν τοποθετήσει ανά τον πλανήτη και να πρέπει να κάνουμε πολλά βήματα. Το ΝΑΤ, κύριε Τσακαρόπουλε, έχει κάνει βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση. Έχει κάνει βήματα στο να στηρίξει τη γυναίκα, στο να αναδείξει το ρόλο της, στο κομμάτι της ναυτιλίας, στο κομμάτι των θέσεων εργασίας που προκύπτουν εκεί. Τα βήματα αυτά δεν γίναν τυχαία. Γίναν στοχευμένα γιατί διαπιστώσατε μια εικόνα. Κοιτάξτε, καταρχήν αποτελεί βασική προτεραιότητα της ελληνικής κυβέρνησης να τονώσουμε τη γυναικεία απασχόληση, να άρουμε τα εμπόδια που ακόμα υπάρχουν δυστυχώς και αποκαλύπτονται και από τις έρευνες, αναδεικνύονται, προκειμένου να μπορέσει η γυναίκα να συμμετέχει ισότιμα και να συμμετέχει ακριβώς με τους ίδιους όρους. Έχουν γίνει ήδη πολλές κινήσεις σε αυτή την κατεύθυνση, όχι μόνο στο ΝΑΤ. Στο ΝΑΤ καταφέραμε να αναδείξουμε ένα συγκεκριμένο σημείο, να φωτίσουμε ένα συγκεκριμένο σημείο. Το οποίο μάλιστα μπορώ να σας πω ότι είναι ενθαρρυντικό σε σχέση με τον παγκόσμιο μέσο όρο. Δηλαδή... Πολύ ενθαρρυντικό, γιατί ο παγκόσμιος όρος είναι στο 2%. Ακριβώς. Και το ΝΑΤ δείχνει ότι η εργασία των γυναικών στην ναυτιλία είναι στο 7,8%. Ακριβώς, συνεχώς. 4 μονάδες πάνω. Και μάλιστα βαίνει συνεχώς αυξανόμενη. Αυτό αντίστοιχα θέλουμε να το δούμε και σε άλλα πεδία της οικονομικής δραστηριότητας. Σίγουρα όταν... Συγγνώμη που σας διακόπτω, δίνετε μια πολύ καλή πάσα στον ΕΦΚΑ για να μπορέσει και εκείνος στο μεγάλο μαγαζί, ας πούμε, το υπερταμείο, να κάνει κάτι αντίστοιχο, να ελέγξει, να βρει, να διαπιστώσει πού εργάζονται οι γυναίκες, πού υπάρχει έλλειμμα, πώς μπορούμε να το τροφοδοτήσουμε. Η αλήθεια είναι ότι το ΝΑΤ έχει εφαρμόσει πολλές καλές πρακτικές και έχει αποτελέσει και πρότυπο και για άλλους φορείς. Θεωρούμε ότι υπάρχουν πολλά στοιχεία εκεί έξω, τα οποία μένουν αναξιοποίητα και τα οποία πραγματικά είναι εργαλεία για κάθε κυβέρνηση και για κάθε διοίκηση που αν αξιοποιηθούν στη σωστή κατεύθυνση μπορούν να βοηθήσουν προκειμένου να αρθούν περαιτέρω τα εμπόδια. Ασφαλώς. Για παράδειγμα, βλέπουμε όχι μόνο τα ποσοτικά αλλά και ποιοτικά στοιχεία. Βλέπουμε τις γυναίκες ναυτικούς ότι... χαίρομαι πάρα πολύ που εδώ έχουμε στην παρέα μας μια γυναίκα καπετάνισσα στην ποντοπόρο ναυτιλία. Βλέπουμε ότι κατά βάση κινούνται στην ακτοπλοεία και κυρίως ασχολούνται στα τουριστικά σκάφη. Ακριβώς κυριαρχικά αποτελεί εξαίρεση. Έτσι είναι. Αλλά πραγματικά τέτοιες εξαιρέσεις ανοίγουν δρόμους. Και αυτό που προσπαθούμε να αναδείξουμε είναι αφενός μεν την επιλογή που δίνει η θάλασσα, η ελληνική ναυτιλία στα νέα παιδιά. Την επαγγελματική διέξοδο. Κορίτσια και αγόρια, ακριβώς. Βλέπουμε παιδιά τα οποία προσπαθούν, πασχίζουν να περάσουν μέσα από τις Πανελλήνιες σε σχολές, οι οποίες δεν αποτελούν καλή επαγγελματική επένδυση. Δεν προσφέρουν εύκολα επαγγελματική αποκατάσταση. Ακριβώς. Εδώ η ναυτιλία αποτελεί. Και με καλές αμοιβές. Μια πολύ εξαιρετική επιλογή, ακριβώς με πολύ καλές αμοιβές. Πάντα εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Αλλά όπως και να το κάνουμε, η ναυτιλία έχει πολύ καλύτερες αμοιβές από τις υπόλοιπες δραστηριότητες που υπάρχουν. Και αποτελεί και παράλληλα μια επιλογή που για τον Έλληνα θα έπρεπε να είναι πρώτη επιλογή και μετά να πάει στα υπόλοιπα. Ζούμε έχοντας τη θάλασσα τριγύρω μας. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν θα έπρεπε να είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε
και γι' αυτό έχουν γίνει και ενέργειες. Ήδη με τον ΝΑΤ άλλη φορά είχαμε αναδείξει και τις άλλες ενέργειες που είχαν γίνει στα σχολεία μας. Προκειμένου... Όταν ήσασταν διοικητής του ΝΑΤ, σας είχαμε πάλι φέρει εδώ και το είχαμε φροντίσει να το αναδείξουμε. Ακριβώς. Αντίστοιχα, λοιπόν, μπορούμε να φωτίσουμε και άλλα τέτοια σημεία και σαφώς και ο ΕΦΚΑ και όλοι οι υπόλοιποι φορείς που διαθέτουν αυτή την πληροφορία και το Υπουργείο μέσω του συστήματος Εργάνη έρχεται και αναδεικνύει και φωτίζει τέτοια ζητήματα σχετικά με την συμμετοχή των γυναικών αναδραστηριότητα. Είναι σημαντικά να πάρουν αυτή την κατεύθυνση και να αξιοποιήσουν αυτά προκειμένου να βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο. Κυρία Μανιάτη, έχετε οικογένεια? Έχω. Μπορεί να συνδυαστεί το επάγγελμα, η υψηλή θέση, η θέση της διοικήτριας του ΝΑΤ με την οικογένεια, να ταυτιστεί? Εγώ, αν έχεις πάντα την συμπαράσταση της οικογένειας, μπορεί να κάνεις τα πάντα. Και εγώ την είχα και ποτέ δεν αισθάνθηκα ούτε ότι. Αυτό είναι μπόνους στο σύζυγο, δηλαδή. Βεβαίως. Και στην κόρη επίσης. Σύμφωνοι, ασφάλεια. Αλλά πέραν αυτού, νομίζω ότι υπάρχουν δυνατότητες σε όλους με καλή θέληση και βέβαια από την άλλη πλευρά να υπάρχουν και δυνατότητες και να αξιοποιούνται ανάλογα. Μου λέγατε ότι το ΝΑΤ έχει πρόβλημα με τις θέσεις εργασίας. Ναι, βεβαίως. Εδώ είναι ο κύριος Τσαγκαρόπουλος. Εδώ είναι, το ξέρει και ο κύριος Τσαγκαρόπουλος και το έχουμε πει. Ο οργανισμός μας προβλέπει 168 θέσεις. Αυτή τη στιγμή μόνιμη υπάλληλοι είναι 80. Μάλιστα. Και παρόλα αυτά κάνουμε τα δυνατά και έχουμε και αποτελέσματα. Άρα είναι η μισή υπάλληλοι από αυτούς που θα έπρεπε. Είναι η μισή από αυτούς που θα έπρεπε. Για να μπορούν να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις που έχει ένα τέτοιο ταμείο. Φυσικά. Το πιο παλιό ταμείο της χώρας. Και προσπαθούμε πάλι παρόλα αυτά και οι συντάξεις βγαίνουν κατά λόγω αρμοδιότητας δικής μας. Άμεσα ένας ναυτικός. Όταν λέμε άμεσα, γιατί καθυστέρησης μιλάμε? Μιλάμε για 3 μήνες σύνταξη από την ημερομηνία που υποβάλλει. 3 μήνες σύνταξη, καθυστέρηση δεν είναι καθυστέρηση. Δεν είναι. Από ό,τι έχουμε δει. Αντίστοιχα, τον επόμενο μήνα. Δεν βγαίνει καν λήξη πρόθεσμη. Δεν βγαίνει καν λήξη πρόθεσμη. Πολύ σωστά. Θέλει 90 μέρες για να βγει πρόθεσμη. Και σε ένα μήνα μετά βγαίνει η επικουρική και ακολουθεί και το εφάπαξ. Προσπαθούμε όσο το δυνατόν περισσότερο και όσο το δυνατόν κάνουμε τα δυνατά. Ο κύριος Τσαγκαρόπουλος το ξέρει, γιατί έχουμε περάσει μαζί κάποιες δύσκολες μέρες. Αλλά παρόλα αυτά τότε που είχε μπλοκάρει το σύστημα με τις συντάξεις. Και είμαστε όλοι μαζί και εκεί τα καταφέρνουμε όλοι. Και προσπαθούμε και ακόμα προσπαθούμε. Βελτίωση, το είπατε πριν, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Να γίνουν και τίποτα προσλήψεις όμως. Έτσι, να το πούμε πού, να το πούμε. Ο κύριος Τσαγκαρόπουλος είπαμε ότι δεν είναι καθήλυνα αρμόδιος. Να το πούμε στο ΑΣΕΠ, να το πούμε στην αρμόδια υπουργό. Πώς πρέπει να λειτουργήσει το σύστημα? Θα σας πω, αν μου επιτρέπετε. Παρακαλώ. Έχουμε καταρχήν την τύχη να έχουμε υπουργό εργασίας, μία πρώην υπουργό εσωτερικών. Καλά, εννοείται πρώτον γυναίκα που συμμετέχει. Ακριβώς. Μιας και το πρώτο σκέλος της είναι αφιερωμένο στις γυναίκες, να το πούμε και αυτό. Ακριβώς. Λοιπόν, η Νίκη Κεραμέως διαθέτει ειδική τεχνογνωσία. Τώρα πια και υφυπουργό εργασίας γυναίκα. Και υφυπουργό εργασίας, ακριβώς. Γυναικοκρατείται το Υπουργείο Εργασίας. Η οποία, μάλιστα, υφυπουργός εργασίας, η κυρία Ευθυμίου, είναι και η αρμόδια που εποπτεύει το ΝΑΤ. Ακριβώς. Λοιπόν, κοιτάξτε. Καταρχήν, επειδή το ΝΑΤ, όπως σας είπα, το ξέρω και ξέρω και τις ανάγκες και τις έχουμε συζητήσει και με την υπηρεσία και είναι πάντα δίπλα και υπουργός και υφυπουργός στα θέματα του ΝΑΤ. Σαφώς έχει δοθεί προτεραιότητα στο να καλύψουμε με μόνιμες θέσεις. Μέχρι τότε έχουμε αξιοποιήσει ό,τι εργαλείο μας προσφέρεται, όπως το ειδικό πρόγραμμα του 5567 της ΔΥΠΑ, που έδωσε την ευκαιρία και σε συμπολίτες μας σε μια πολύ ευαίσθητη φάση του βίου τους που ήταν εκτός του πεδίου εργασίας, αφενός ακριβώς να επαναδραστηριοποιηθούν, αφετέρου να χτίσουν τις προϋποθέσεις για να μπορέσουν να βγουν στη σύνταξη. Δεν είναι κρίμα όμως, ακριβώς επειδή αξιοποιείται, και καλά το λέτε, πολύ ορθά το λέτε, αξιοποιούνται πολίτες αυτής της ηλικίας μετά από κάποιους μήνες να φεύγουν από το πόστο τους, ακριβώς τη στιγμή που έχουν μάθει τη δουλειά και τους έχουν ανάγκη οι αρμόδιες υπηρεσίες. Κοιτάξτε, η λογική των προγραμμάτων απασχόλησης πάντα είναι στο να έρθουν να δώσουν για το χρόνο που προβλέπεται ένα πρόγραμμα, να δώσουν τη δυνατότητα σε κάποιον άνθρωπο να μπει ξανά στη λογική εργάζομαι. Θα σας πω ότι έχουμε παραδείγματα υπαλλήλων, μάλιστα πρώην υπαλλήλων αυτού του προγράμματος της ΔΥΠΑ, που ακριβώς επειδή είχαν, μία μοναδικότητα στην υπηρεσία που προσέφεραν σε θέματα, μάλιστα μπορώ να πω, τεχνικής υποστήριξης πληροφορικών συστημάτων, οι άνθρωποι αυτοί με την αφορμή αυτού του προγράμματος μπόρεσαν στη συνέχεια να ανοίξουν δική τους εταιρεία και συνεργάζονται ακόμα με τον ΝΑΤ.
Δηλαδή, ακόμα και μετά τη λήξη του προγράμματος, αυτός που πραγματικά θέλει, πετυχαίνει μέσα από αυτά να βρει το σπίρτο για να ανάψει τη φλόγα του. Βγαίνω ξανά στην αγορά. Κυρία Σίκα, να έρθουμε πάλι σε εσάς. Έχετε διαπιστώσει στον τομέα σας να υπάρχουν κενές θέσεις εργασίας και να μην μπορούν να καλυφθούν? Βεβαίως. Υπάρχουν κενές θέσεις από ανθρώπους, γι' αυτό με συγχωρείτε αν επεμβαίνω, είναι ένα επάγγελμα το οποίο δεν έχει, μέσα σε εισαγωγικά, δεν έχει επηρεαστεί τόσο πολύ από την κρίση και τα οικονομικά θέματα. Αλλά μην ξεχνάτε ότι οι ναυτικοί που είναι εκτός δουλειάς, εκτός της υπηρεσίας, δεν πληρώνονται, δεν έχουν κάποιο βοήθημα. Και πέρα από αυτό, όταν κάποιος δεν είναι... Συγγνώμη τώρα, δεν κάνει focus σε αυτό το σκοπό, εννοείται ότι δεν αντέχουν τα πόδια του να συνεχίσει σε ένα τέτοιο επάγγελμα. Εσείς έχετε κάνει focus μια 20ετία σε αυτόν τον σκοπό. Και έχετε θυσιάσει χρόνο. Ναι, και αυτό προσπαθώ να μεταλαμπαδεύσω στους νέους, στους δόκιμους που έρχονται στο πλοίο. Τώρα πια, το συζητάγαμε και νωρίτερα αυτό, τώρα πια οι εργαζόμενοι ναυτικοί... Συγγνώμη κιόλας, γιατί σύμφωνα με την καινούργια εγκύκλιο που έχει βγει για τις ναυτικές σχολές, δεν έχει περιορισμό στο πόσες γυναίκες, πόσοι άντρες. Αλλά όποιος θέλει, στο νούμερο που έχει ορίσει, μπορούν να περάσουν. Επίσης, από εκεί και πέρα όμως είναι επιλογή ζωής. Ασφαλώς. Και ο ναυτικός που ταξιδεύει στην Ποντοπόρο και γυρνάει όλο τον πλανήτη, δεν είναι πια, δεν λείπει πια από την οικογένεια 1 ή 2 χρόνια. Και με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά πλέον το παλιό σύστημα ότι ο ναυτικός έβγαινε στα λιμάνια, το ξεχνάμε. Ο ναυτικός είναι dedicated στα καθήκοντά του. Οι ώρες που είμαστε και το δικό μου πλοίο, ένα Suez Max, κάνει 20 ώρες φόρτωση, εκφόρτωση. Που σημαίνει ότι μέσα σε 20 ώρες πρέπει να έχει τελειώσει τη φόρτωσή του ή την εκφόρτωσή του, vetting, επιθεωρήσεις, port stage, story από εδώ από εκεί και να φύγει από το λιμάνι. Άρα δεν υπάρχει χρόνος. Και έχουμε καινούριους ορισμούς που μπαίνουν πλέον στην ναυτιλία, όπως, εντάξει, ας μην πούμε bullying, harassment και όλα αυτά, ας πούμε το fatigue. Σύμφωνα λοιπόν με το fatigue, ο άνθρωπος πρέπει να ξεκουράζεται. Ασφαλώς. Άρα, αυτά που λένε... Εσείς τώρα είστε σε άδεια, έτσι δεν είναι? Ναι, σε άδεια, ξεκουράζομαι. Ακριβώς. Πηγαίνετε, αν δεν κάνω λάθος, για 6 μήνες και μετά... Ναι, 5 με 6 μήνες. Πλέον οι καινούριες συμβάσεις, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα. Μυϊκή δύναμη, που φαντάζομαι ότι λείπει η μυϊκή δύναμη, πώς μπορείτε και την ισορροπείτε? Σε αυτό το κομμάτι, πλέον ένας πλοίαρχος δεν χρειάζεται... υπάρχουν τα εργαλεία, υπάρχει το ομαδικό πνεύμα, υπάρχει το mindset, το οποίο δεν χρειάζεται να έχεις τόσο μυϊκή δύναμη. Ασφαλώς. Είναι απαραίτητο. Μπορείς να το να το αποφύγεις, να μην το έχεις τόσο έντονα. Και όταν έρχεται η ώρα της τρικυμίας και βρισκόμαστε στον Ατλαντικό? Είμαστε proactive σε αυτή την περίπτωση. Μάλιστα. Έχουμε κάνει τα σεμινάρια μας, ξέρουμε να διαβάσουμε τους καιρούς και τα δελτία, έχουμε τη συμβουλή με την επικοινωνία με την εταιρεία, με τις πλατφόρμες που παρακολουθούμε τα συστήματα και αποφεύγουμε, φεύγουμε μακριά. Αυτό είναι. Proactive. Κύριε Τσακαρόπουλε, ένα τελευταίο σχόλιο. Εγώ βασικά θα ήθελα να αναφερθούμε και σε κάποιες άλλες γυναίκες που στηρίζουν την ναυτιλία. Βεβαίως. Τις μανούλες των ναυτικών, έτσι, που ξέρουν τι τραβάνε, τις συζύγους των ναυτικών, που κρατάνε τις οικογένειες του ναυτικού ή της ναυτικού, αντίστοιχα ο σύζυγος, εδώ που αντίστοιχα πρέπει να κρατήσει την οικογένεια όσο λείπει. Πολύ δύσκολη ισορροπία. Αλλά και τις Ελληνίδες που πρωτοστατούν πλέον στον εφοπλισμό. Έχουμε τις Ελληνίδες εφοπλίστριες, τις γυναίκες λιμενικούς. Έτσι θέλω πραγματικά να πω, επειδή η ιδέα είχε γεννηθεί από πριν, το είχαμε συζητήσει από πριν τιμηθώ να αναλάβω τα καθήκοντα του Γενικού Γραμματέα με τη Γεωργία και είχαμε σκεφτεί ακριβώς ότι η ναυτιλία είναι γένους θηλυκού. Ακριβώς λοιπόν αυτό θελήσαμε να αναδείξουμε με την πρωτοβουλία αυτή και πραγματικά έτσι είναι πολύ σημαντικό ότι οι γυναίκες έχουν μπει σε αυτό το χώρο και όπου μπαίνουν οι γυναίκες καταφέρνουν και πρωτοστατούν. Άλλωστε αυτό το βλέπουμε και το αναγνωρίζουμε. Ένα σχόλιο και από εσάς, κυρία Μανιέτη. Εγώ θέλω να πω ότι θα συνεχίσουμε, δεν σταματάμε με μία εκδήλωση. Έχουμε προγραμματίσει και άλλες μελέτες και άλλες εκδηλώσεις για να αναδείξουμε τη δυνατότητα που έχουν οι γυναίκες να συμμετέχουν εξίσου στο ναυτικό επάγγελμα και σε όλη την ναυτιλία.
και πολύ καλά θα κάνετε να συνεχίσετε. Ο δυναμισμός σας φαίνεται, τον χρειαζόμαστε. Οφείλουμε να σας δώσουμε συγχαρητήρια για το θάρρος, για τις επιλογές ζωής που έχετε κάνει. Θα μας επιτρέψετε, κύριε Τσακαρόπουλο, να ξεκινήσουμε πάλι από τις κυρίες, να ευχαριστήσουμε την κυρία Μανιάτη, τη διοικήτρια του ΝΑΤ, που ήταν μαζί μας σήμερα. Για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε ιδιαίτερες ευχαριστίες στην κυρία Ουρανία Σικά, την πλοίαρχό μας, την καπετάνισά μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε εμείς. Και φυσικά τον κύριο Κώστα Τσακαρόπουλο, τον Γενικό Γραμματέα Κοινωνικής Ασφάλισης, τον πρώην διοικητή του ΝΑΤ, που είχε όλη αυτή την πολύ όμορφη ιδέα και αυτή την πρωτοβουλία. Σας ευχαριστούμε όλους. Εμείς σας ευχαριστούμε. Οι γυναίκες της ναυτιλίας ξεχωρίζουν και εμείς θα φροντίσουμε να είμαστε κοντά σας. Ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, φίλες και φίλοι, και επιστρέφουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Απασφάλιση μέρος δεύτερο, φίλες και φίλοι. Αφήνουμε το κομμάτι γυναίκες στην ναυτιλία. Περνάμε σε πιο αμιγώς ασφαλιστικά και εργασιακά θέματα. Πριν απ' όλα όμως, να σας δώσουμε και την είδηση της εκπομπής μας, να σας δώσουμε ένα πεδίο ενημέρωσης, το οποίο το εγκαθιδρύουμε σήμερα, μέσω ενός mail που δημιουργήσαμε και το βλέπετε στο super που περνάει από κάτω, το απασφάλιση@ναυτεμπορικitv.gr. Θα έχετε τη δυνατότητα, φίλες και φίλοι, όποιες απορίες έχετε σε σχέση πάντα με συνταξιωτικά, ασφαλιστικά και εργασιακά θέματα, να μας τις μεταφέρετε. Εμείς θα τις κωδικοποιούμε και πάντα με εκλεκτούς καλεσμένους θα φροντίζουμε να σας δίνουμε τις καλύτερες δυνατές απαντήσεις όπου αυτό είναι εφικτό. Ένας εξ αυτών των εκλεκτών καλεσμένων, φίλες και φίλοι, τον φιλοξενούμε και σήμερα, είναι ο κύριος Γαβρίλα Μίτσης. Κύριε καθηγητά, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καθηγητής Δικαίου Κοινωνικής Ασφάλειας, διευθυντής στο αρμόδιο εργαστήριο από το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής. Κύριε Μίτση, θέλω να κάνουμε πρώτα μία επαφή με τα προηγούμενα, να κάνουμε μια ομαλή μετάβαση. Έχετε σχέσεις ως Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και ως εργαστήριο με το ΝΑΤ. Έχετε αναλάβει κομμάτια από την συγκεκριμένη έκθεση που παρουσιάσαμε κάποια στοιχεία της πριν από λίγο, άρα έχετε γνώση του αντικειμένου. Τι έχετε συναντήσει σε αυτά τα 2 χρόνια που τρέχει η συγκεκριμένη διαδικασία? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτησή σας. Πράγματι, το Ερευνητικό Εργαστήριο Κοινωνικής Διοίκησης του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής έχει υπογράψει ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Ναυτικό Απομαχικό Ταμείο, το πρώτο φορέα κοινωνικής ασφάλισης στην Ελλάδα, μέσω του οποίου προωθούνται κοινές ερευνητικές, μελετητικές και εκπαιδευτικές δραστηριότητες, κυρίως σε θέματα ναυτικής απασχόλησης. Γιατί επιλέξαμε να συνεργαστούμε με τον ΝΑΤ? Διότι θεωρούμε ότι η ναυτική απασχόληση είναι ένα παρεξηγημένο ερευνητικά πεδίο στην Ελλάδα, παρά την πολύ μεγάλη οικονομική και κοινωνική του σημασία. Έχει τεράστιο αποτέλεσμα. Αποτελεί βασικό αιμοδό της εθνικής οικονομίας και κυρίως επειδή οι όροι και οι συνθήκες εργασίας των ναυτικών παρουσιάζουν ιδιομορφίες και ιδιαιτερότητες που χρειάζονται πάντοτε την επιστημονική ανάλυση και παρέμβαση. Άκουσα με προσοχή το προηγούμενο τμήμα της εκπομπής σας. Επιβεβαιώνω και εγώ με τη σειρά μου ότι υπάρχει μια αντιστοιχία μεταξύ προσφοράς και ζήτησης ναυτικών σε παγκόσμιο επίπεδο. Η αναντιστοιχία αυτή εκδηλώνεται κυρίως στο πρώτο επίπεδο, στο επίπεδο δηλαδή των πλοιάρχων και γενικά των υψηλών θέσεων για την οργάνωση και λειτουργία ενός πλοίου. Η αναντιστοιχία αυτή έχει επισημανθεί από όλους σχεδόν τους διεθνείς οργανισμούς και τα επόμενα χρόνια αναμένουμε νέες πρωτοβουλίες, κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, τον ΙΜΟ, οι οποίες θα παροκινούν και τα κράτη-μέλη με αυξημένη ναυτική απασχόληση, όπως η Ελλάδα, ασφαλώς, να προωθήσουν αντίστοιχες δραστηριότητες που με 2 λόγια να τις σχηματοποιήσουμε για τους τηλεθεατές μας, εθνικές στρατηγικές για την ναυτική απασχόληση και κυρίως εργαλεία με τη μορφή παρατηρητηρίων που θα προωθούν πλέον στην πράξη την εμπλοκή των νέων. Είπατε τη μαγική λέξη, εργαλεία, και το εργαστήριό σας ετοίμασε ένα τέτοιο εργαλείο, για να πάμε με μια έτσι ομαλή μετάβαση στο επόμενο θέμα μας. Ετοίμασε ένα τέτοιο εργαλείο που θα ελέγχει
ουσιαστικά τη νομοθετική παραγωγή έργου που γίνεται στο πεδίο μια σειράς από κριτηρίων που έχετε θεσπίσει, στο πεδίο της ορθότητας ή μη των όποιων νομοθετικών διατάξεων. Ένα εργαλείο που μάλιστα προημερών είχατε και την πρώτη επίσημη παρουσίασή του. Μάλιστα. Λοιπόν, στο πλαίσιο ενός άλλου μνημονίου συνεργασίας του εργαστηρίου μας, με έναν άλλον ιστορικό φορέα της κοινωνικής ασφάλισης στην Ελλάδα, το Ταμείο Ασφάλισης Υπαλλήλων Φαρμακευτικών Εργασιών, το ΤΑΙΦΕ, το ΤΑΙΦΕ, το οποίο λειτουργεί από τη δεκαετία του 1960, υλοποίησαμε ένα πρωτότυπο ερευνητικό πρόγραμμα που εκτός των άλλων επιδίωξε να αξιολογήσει τη θεσμική ποιότητα του πρόσφατου νόμου 5078 του 23 στην οργάνωση και λειτουργία του Ταμείου. Βρήκαμε λοιπόν την ευκαιρία να σχεδιάσουμε και να εφαρμόσουμε για πρώτη φορά και στην ελληνική βιβλιογραφία ένα διεπιστημονικό εργαλείο που το ονομάζουμε Εργαλείο Ελέγχου της Θεσμικής Ποιότητας των Συνταξιοδοτικών Μεταρρυθμίσεων. Πάμε να δούμε κάποιες κάρτες γύρω από αυτό το εργαλείο και να τις σχολιάσουμε μετά. Πρώτα απ' όλα, εντοπίσατε κάποια στοιχεία σε ό,τι αφορά τη δαπάνη για τις συντάξεις. Είναι στοιχεία της Eurostat από το 2022 τα τελευταία διαθέσιμα. Εκεί φαίνεται ότι η Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται στην τρίτη θέση και αυτό προβληματίζει. Πρώτη είναι η Ιταλία, που δαπανά για συντάξεις το 15,49% του ΑΕΠ της. Η Γαλλία ακολουθεί με το 14,69% του ΑΕΠ και η Ελλάδα, παρά τις μεταρρυθμίσεις που έχουν γίνει το προηγούμενο διάστημα, βρίσκεται στο 14,29% του ΑΕΠ. Και αυτό σε κάθε περίπτωση προβληματίζει. Το αφήνουμε με ερωτηματικό να το συζητήσουμε ευθύς αμέσως. Σε ό,τι αφορά το εργαλείο νομοθετικής πρωτοβουλίας τώρα, έχετε θεσπίσει μια σειρά από δείκτες. Οι οποίοι δείκτες έχουν την αξία τους γιατί από αυτούς προκύπτει η επιτυχία ή όχι της όποιας νομοθετικής παρέμβασης. Φαίνεται λοιπόν η τήρηση των αρχών καλής νομοθέτησης, το πλαίσιο των διαδικασιών της δημόσιας διαβούλευσης, το πλαίσιο των διαδικασιών της νομοθετικής επεξεργασίας και μετά έχουμε συμβατότητα ρυθμίσεων σε σχέση πρώτα απ' όλα με το ελληνικό σύνταγμα, στη συνέχεια με την ομολογία των ελληνικών δικαστηρίων, εξίσου σημαντικό και αυτό, και με το θεσμικό και επιχειρησιακό κεκτημένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την πρώτη αλίευση που κάνατε χρησιμοποιώντας το εργαλείο για το ΤΑΙΦΕ, πού καταλήξαμε? Να ξεκινήσω με ένα σχόλιο για την πρώτη κάρτα. Ασφαλώς, ό,τι αφορά την δαπάνη για τις συντάξεις. Συνταξιοδοτικών δαπανών ως ποσοστό του ΑΕΠ. Λοιπόν, αυτή η κάρτα πρέπει να έχει πάντοτε πολλαπλά επίπεδα ανάγνωσης. Το πρώτο ποιο είναι? Ότι παρά τους μνημονιακούς περιορισμούς, η Ελλάδα εξακολουθεί να επενδύει ένα μεγάλο σχετικά ποσοστό του ΕΟΠ για την πληρωμή συντάξεων του πρώτου πυλώνα. Επομένως και ως καθηγητής κοινωνικού δικαίου και κοινωνικής πολιτικής δεν μπορώ παρά να χαιρετήσω ότι η Ελλάδα βρίσκεται ανάμεσα στις τρεις πρώτες χώρες, μια και οι συνταξιοδοτικές δαπάνες σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελούν την κύρια πηγή κοινωνικών δαπάνων. Αυτό τι σημαίνει? Όλες οι εθνικές κυβερνήσεις επιλέγουν να επενδύουν στο συνταξιοδοτικό εισόδημα των ηλικιωμένων. Θυμόμαστε εμείς οι παλιοί του εργατικού ρεπορτάζ το 16% ως όριο που είχαν κάποτε ορίσει οι θεσμοί, η Τρόικα κλπ. Και πώς αυτό ήταν επικίνδυνο για να έρθουν μειώσεις. Το 14,29 δεν απέχει πολύ από εκεί. Προφανώς όμως το μακροοικονομικό περιβάλλον ήταν διαφορετικό τύπο των μνημονίων. Ασφαλώς. Τώρα βλέπουμε δεν βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Μια βελτίωση. Σωστό. Η δεύτερη εικόνα της κάρτας. Η κάρτα αφορά μόνο τις δαπάνες για δημόσιες συντάξεις. Αν όμως διευρύνουμε την ανάγνωσή μας και επεκταθούμε στο δεύτερο και στον τρίτο πυλώνα συνταξιοδοτικής προστασίας, εκεί η Ελλάδα θα βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις. Αυτό τι σημαίνει? Το ελληνικό σύστημα συνταξιοδοτικής προστασίας εξακολουθεί να στηρίζεται στις δημόσιες συντάξεις, κύρια και συμπληρωματική κοινωνική ασφάλιση, ενώ υπολείπεται σε όλους σχεδόν τους κρίσιμους δείκτες σε σχέση με την ανάπτυξη του δεύτερου πυλώνα, προαιρετική επαγγελματική ασφάλιση, τα ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης και προφανώς και τις δαπάνες του τρίτου πυλώνα που είναι η ιδιωτική, ατομική ή ομαδική ασφάλιση. Σωστό. Σε ό,τι αφορά τώρα το εργαλείο και τα αποτελέσματα που παρήγαγε από την έρευνα που κάνατε ειδικά για το ΤΑΙΦΕ. Τα στοιχεία, έχω κάποια στοιχεία εδώ, δείχνουν σε ό,τι αφορά την αξιολόγηση του νόμου ότι βρίσκεται πολύ χαμηλά. Και βλέπω και αρκετά μηδενικά σε ό,τι αφορά το κομμάτι της επαφής του με το ελληνικό σύνταγμα, σε ό,τι αφορά με την ομολογία των ελληνικών δικαστηρίων. Δηλαδή, μας λέτε ότι η συγκεκριμένη νομοθετική παρέμβαση απέτυχε επί της ουσίας. Λοιπόν, το εργαλείο παραμένει ένα ερευνητικό εργαλείο με σαφείς όμως πολιτικές και κοινωνικοπολιτικές επιπτώσεις. Επομένως, τι κάναμε? Μετά το σχεδιασμό του εργαλείου, είχαμε την ευκαιρία να αξιολογήσουμε επίμαχες ρυθμίσεις του νόμου 5078-23, ξεκινώντας με τα συγκεκριμένα κριτήρια
και την επίδρασή του στη συνολική βαθμολογία αξιολόγησης. Τι έδειξε λοιπόν αυτή η διαδικασία, που προφανώς επειδή το εργαλείο είναι δυναμικό, ας την ονομάσουμε μία πρώτη πιλωτική εφαρμογή του εργαλείου. Λοιπόν, η εφαρμογή των δικτών και η αντιστοίχησή τους με τα κριτήρια βαθμολόγησης δείχνει ότι ο συγκεκριμένος νόμος δεν περνάει τη βάση σε κανένα από τα κριτήρια ελέγχου. Αυτό είναι προβληματικό. Για ένα νόμο που ισχύει εδώ και 14-15 μήνες, από το Δεκέμβριο του 2023. Αυτό του 24, είναι αρκετά ανησυχητικό, κυρίως σε σχέση με το σημαντικότερο κριτήριο που θεωρούμε και ως εργαστήριο, που είναι οι επιπτώσεις του νόμου στους άμεσα ενδιαφερόμενους. Οι άμεσοι ενδιαφερόμενοι είναι δύο. Είναι προφανώς το ίδιο το ΤΑΙΦΕ και προφανώς και οι ασφαλισμένοι του. Αυτό τι σημαίνει? Θυμίζω ότι με βάση τον νόμο και τη διάταξη που ελέγξατε, από 1η Πρώτου 2026 το ΤΑΙΦΕ μετατρέπεται από υποχρεωτικής σε προαιρετικής ασφάλισης. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται βέβαια για τα εφάπαξ που θα μπορεί να παραχωρήσει, να δώσει. Να επεξηγήσω λίγο τη μεθοδολογία. Λοιπόν, ο νόμος διακρίθηκε σε 4 κατηγορίες ρυθμίσεων. Κάθε κατηγορία ρύθμισης υπέστη τον αξιολογικό έλεγχο των 7 επιμέρους δικτών. Που αναδείξαμε πριν από λίγο. Η συνολική βαθμολογία του συγκεκριμένου νόμου και στις 4 κατηγορίες, για να βοηθήσουμε και τους τηλεθεατές μας, είναι 10 στα 100. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι δεν περνάει τη βάση με τίποτα. Ότι όχι μόνο δεν περνάει τη βάση, αλλά στα κρίσιμα 3 κριτήρια. Το πρώτο είναι πάντοτε η επιπτώση του νόμου στους άμεσα ενδιαφερόμενους. Εδώ απλώς επισημαίνω ότι η καλή νομοθέτηση επιβάλλει όχι απλώς να εκπληρώνεται αόριστα το δημόσιο συμφέρον της χώρας, που συχνά έχει αποτελέσει αντικείμενο επίκλησης για προσβολή δικαιωμάτων ασφαλισμένων και συνταξιούχων, αλλά για να προστατεύονται τα δικαιώματα των ίδιων των ασφαλισμένων και των συνταξιούχων. Άρα στο πρώτο αυτό κριτήριο. Στο δεύτερο, που είναι η συμβατότητά του με το ελληνικό σύνταγμα, και στο τρίτο, που είναι η συμβατότητά του με το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δυστυχώς η βαθμολογία που δώσαμε στις συγκεκριμένες ενότητες του νόμου ήταν 0. Πώς λοιπόν να περάσει τη βάση? Αυτό τι σημαίνει όμως? Αν το εργαλείο είχε εφαρμοστεί πρώτης ψήφιστης του νόμου, ενδεχομένως να ήταν εντελώς διαφορετικό και το περιεχόμενο των επίμαχων διατάξεων. Αυτό λοιπόν που με φέρνει πάντα. Τα ερευνητικά εργαλεία, ξέρετε, σχεδιάζονται εύκολα, αλλά είτε δύσκολα εφαρμόζονται, είτε οι επιπτώσεις του γίνονται κατανοητές από τους διαμορφωτές πολιτικής. Καλό θα ήταν λοιπόν ένα τέτοιο εργαλείο να το χρησιμοποιούν οι νομοθέτες πριν νομοθετήσουν, για να βλέπουν το πεδίο. Ακριβώς. Και να ξέρουν πώς θα κινηθούν καλύτερα. Ο στόχος του εργαλείου προφανώς δεν είναι να αναδείξει σε ακαδημαϊκό επίπεδο στρεβλώσεις του νόμου, αλλά να προετοιμάσει διαδικασίες που θα επιτρέπουν σε αυτούς που σχεδιάζουν. Ενδεχομένως να προλάβει στρεβλώσεις. Ακριβώς. Εν προκειμένου αρμόδιο Υπουργείο, Υπουργικό Συμβούλιο, να ελέγχουν αν ο νόμος στα διάφορα κριτήρια που εμείς έχουμε προεπιλέξει μπορεί να συζητηθεί. Για να δούμε. Έχει πολύ ενδιαφέρον το εργαλείο και να δούμε πώς θα επεκταθεί από εδώ και πέρα. Να βάλουμε στη συζήτησή μας, στο σημείο αυτό, και τον κύριο Γιάννη Χατζηθεοδοσίου, τον πρόεδρο του. Τι κάνετε, το Επαγγελματικό Επιμελητήριο? Γεια σας. Είστε καλά, καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Πολύ ενδιαφέρον το εργαλείο που παρουσίασε ο κύριος καθηγητής δίπλα μου, ο κύριος Αμίτσης. Μήπως θα χρειαζόταν ένα τέτοιο εργαλείο, λέω εγώ τώρα, και για τον προσδιορισμό του κατώτατου μισθού, για να σας φέρω στο πεδίο της επικαιρότητας, που είναι και πιο καυτή, μιας και μόλις προδιημέρου ανακοινώθηκε και επισήμως ο νέος κατώτατος μισθός στα 880 ευρώ. Και θέλω ένα πρώτο σχόλιο σας γι' αυτό. Ναι, κοιτάξτε, το εργαλείο ασφαλώς και είναι πολύ σημαντικό. Επιτρέψτε μου να πω για τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Αμίτση, ότι άκουσα πολύ καλά και θέλω και εδώ ένα σχόλιο για το κομμάτι που αφορά τις συντάξεις. Ξέρετε, στην πίτα που λέμε την ασφαλιστική στην Ευρώπη, τα 3/4 καλύπτονται από τα συνταξιοδοτικά προγράμματα. Όλο το δεύτερο και τρίτο πυλώνα. Σε εμάς είναι κάτι λιγότερο από το 1/5. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό, γιατί σωστά ανέφερε ότι καμία χώρα του δυτικού κόσμου δεν μπορεί να αντιμετωπίσει το συνταξιοδοτικό μόνο με την κρατική παρέμβαση. Αυτό όμως για να γίνει, θα μου επιτρέψει και ο καθηγητής με σεβασμό να του πω, ότι γίνεται και με μέτρα. Έχουν φορολογικά κίνητρα. Έχω επισκεφτεί τις περισσότερες χώρες και έχω ρωτήσει ακριβώς τι συμβαίνει, και θα σου πω ότι πριν από 10
μέσα ήμουν στην Κύπρο. Ακόμη και στην Κύπρο υπάρχουν κίνητρα για να μπορέσει κάποιος να πάρει πρόγραμμα από το δεύτερο και τρίτο πυλώνα. Αν δεν δώσει κίνητρα, αυτό δεν σημαίνει, που αφορά το σύνολο της ιδιωτικής ασφάλισης, που έχω πει ότι με ίδια μέσα πάλι καμία κοινωνία δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σήμερα στην κλιματική κρίση ή, αν θέλετε, στα φυσικά φαινόμενα. Έτσι, δεν έχουμε ακούσει πολλές φορές όταν γίνεται μια ζημιά στη Γερμανία, στις ΗΠΑ, λέμε τόσο κόστος στις ασφαλιστικές εταιρείες. Μόνο στην Ελλάδα λέμε τόσο κόστος στο κράτος. Αυτό όμως επίσης θα πω ότι θέλει και άλλες υποχρεωτικές ασφαλίσεις. Δηλαδή, θα έλεγα και η πολιτεία στο διενοικές κιόλας λέω να πιστέψει το πόσο σημαντικός είναι ο θεσμός, μιας και είναι χρησιμοποιημένος. Και δεν λέω τίποτα παραπάνω, γιατί παρουσιάσαμε και μελέτη στον αρμόδιο υπουργό. Ας πάρουμε το οποιοδήποτε νομοθετικό πλαίσιο μίας από τις 12 παλιές χώρες της Ευρώπης και ας υιοθετήσουμε όποιο πλαίσιο θέλει. Μόνο έτσι μπορούμε να δούμε αυτό που ζητάμε. Και βεβαίως να πω ότι πήρε κάποια μέτρα η κυβέρνηση το τελευταίο διάστημα, τα 4 μέτρα που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, αλλά είναι πολύ λίγα σε αυτά που συμβαίνουν σε όλη την Ευρώπη. Κλείνοντας, να σας πω, στην Ευρώπη υπάρχουν 25 υποχρεωτικές ασφαλίσεις, στην Ελλάδα υπάρχουν 3. Αυτό είναι τεράστιο θέμα. Δηλαδή, είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει η πολιτεία να καταλάβει ότι η σύμπραξη δημόσιου ιδιωτικού τομέα είναι αυτή που μπορεί να βγάλει από διέξοδα πολλά από αυτά τα ζητήματα που αναφέρθηκαν. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον κατώτατο μισθό. Κύριε Αγγελόπουλε, πάντα και θυμάστε και στο παρελθόν έχουμε μιλήσει, είμαι υπέρ της αύξησης του κατώτατου μισθού. Καταρχήν, να πούμε τι είναι σημερινός κατώτατος μισθός. Δεν είναι 50, είναι 61 ευρώ για τον εργοδότη, 50 ευρώ είναι αυτό που λέει η κυβέρνηση. Στα χέρια του εργαζόμενου θα πάνε 33,7 ευρώ. Πάμε να δούμε λοιπόν τις κάρτες. Πάμε να δούμε τις κάρτες που έχουμε ετοιμάσει για να δώσουμε τροφή για συζήτηση. Γιατί έχουν την αξία τους σε σχέση πάντα με τα δεδομένα που διαμορφώθηκαν και τα οποία από 1η Απριλίου θα τα βιώσουν κανονικά τόσο οι εργαζόμενοι που αμείβονται με τις κατώτατες αμοιβές, όσο και οι επιχειρήσεις που τους πληρώνουν. Πρώτα απ' όλα, χωρίς τριετίες, ο κατώτατος μισθός ήταν στα 830 ευρώ μεικτά, πηγαίνει στα 880 ευρώ. Ήταν το καθαρό ποσό 709,20, πηγαίνει στα 742,98, μια αύξηση 33,78 ευρώ. Πρακτικά 743 ευρώ στο χέρι θα παίρνει ο εργαζόμενος χωρίς προϋπηρεσία, σε ό,τι αφορά τον κατώτατο. Με μία τριετία τώρα ήταν στα 913 ο κατώτατος μισθός, πηγαίνει από 1η Απριλίου στα 968, μια αύξηση 55 ευρώ. Τα καθαρά ήταν 765,28, πηγαίνουμε στα 802,45, αύξηση 37,17. Με 2 τριετίες είμαστε στα 996 ευρώ, από 1η Απριλίου θα είμαστε στα 1056 ευρώ, μεικτές αποδοχές, αύξηση 60 ευρώ. Το καθαρό ποσό ήταν 821,25, θα είναι 860,76, αύξηση 39,51 ευρώ. Και τελικά, με 3 τριετίες, ήμασταν στα 1079 ευρώ, θα είμαστε στα 1144 σε μεικτές αποδοχές, αύξηση 65 ευρώ. Ήμασταν στα 875,90, θα είμαστε στα 918,70 καθαρά, αύξηση 42,80 ευρώ. Σε όλα αυτά, φυσικά και θα πρέπει να προσμετρήσουμε και την εισφορά του εργοδότη και φυσικά θα πρέπει να αναφερθούμε και στο πεδίο της φορολόγησης για να δούμε ποιο είναι το τελικό πεδίο όπως διαμορφώνεται εφ' εξής από την 1η Απριλίου. Κύριε Χατζηθεοδόσιου. Άρα σας είπα, στο πρώτο επίπεδο μιλάμε 50 συν 11 ευρώ που είναι του εργοδότη, που είναι ασφαλιστικές εισφορές. Αλλά 1 με 1,5 ευρώ ακόμα και με τις 3 τριετίες είναι αυτό που θα πάρει ο εργαζόμενος. Έχουμε πει πολλές φορές ότι εμείς, ειδικά οι μικρομεσαίοι που θεωρούμε τους εργαζόμενους τους εργάτες μας, θέλουμε να έχουν αξιοπρεπείς μισθούς, μισθούς Ευρώπης. Ξέρετε ότι το brain drain δεν τέλειωσε ποτέ. Δηλαδή τα παιδιά μας φύγανε και αυτά που φύγανε παίρνουν και άλλα μαζί τους, γιατί πολύ απλά βλέπουν ότι οι συνθήκες εδώ διαβίωσης είναι πάρα πολύ κακές και αυτό έχει σχέση με το δημογραφικό. Σήμερα που μιλάμε, Σάββατο, τώρα πραγματοποιείται εκδήλωση στο Ηνωμένο Βασίλειο, στο Λονδίνο, παρουσία της Υπουργού Εργασίας της Νίκης Κεραμέως. Είναι η τρίτη κατά σειρά που πραγματοποιείται τους τελευταίους μήνες. Είχε προηγηθεί αντίστοιχη εκδήλωση στην Ολλανδία, στο Άμστερνταμ και στην Γερμανία, έτσι ώστε να γίνει μια προσπάθεια για να επιστρέψουν Έλληνες που δουλεύουν στο εξωτερικό να επιστρέψουν στη χώρα μας. Φυσικά η προσπάθεια αυτή θα συνεχιστεί και όλο αυτό επιβεβαιώνει αυτό που μόλις μας είπατε, ότι υπάρχει πρόβλημα. Τα καλύτερα μυαλά και μαζικά κιόλας τα προηγούμενα χρόνια έφυγαν από την Ελλάδα και βρίσκονται τώρα στο εξωτερικό. Συνεχίζω, κύριε Αγγελόπουλε, συνεχίζουν να φεύγουν. Και συνεχίζουν να φεύγουν γιατί έχοντας πιο αξιοπρεπείς μισθούς, καλύτερες προϋποθέσεις για την καριέρα τους, φεύγουν. Δηλαδή συνεχίζεται, γι' αυτό έχουμε και το φαινόμενο το περίεργο στη χώρα μας, με 8% ανεργία να μας λείπουν 250.000 εργαζόμενοι. Και μάλιστα εδώ θα ανοίγαμε τη συζήτηση, θα πρέπει κάποτε το Ταμείο Ενεργείας να γίνει Ταμείο Εργασίας και όχι να επιδοτούμε την ενεργεία. Έρχομαι όμως στο μισθό. Άρα πολύ μεγαλύτερους μισθούς και το οποίο θα ήταν το λογικό. Όμως
Θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι όταν ζητάμε αύξηση του μισθού, που κατά τη γνώμη μου δεν έχει καμία δουλειά η κυβέρνηση να ασχολείται με το τι θα κάνουν οι εργοδότες με τους εργαζόμενους, μέχρι το 2011 ήταν οι συλλογικές διαπραγματεύσεις όπως γίνονται σε όλη την Ευρώπη, θα πρέπει να υπάρχουν και εδώ. Εδώ θυμίζει και τη λαϊκή παροιμία με ξένα κόλληβα μνημόσυνο. Δηλαδή ασχολείται με τους μισθούς αυτούς, αλλά δεν ασχολείται με το 13ο και 14ο μισθό των δημοσίων υπαλλήλων και συνταξιούχων. Εκεί ασχολείται λέγοντας ότι είναι ανέφικτο να δώσει τις αυξήσεις. Κάνοντας διαρροές και όχι μόνο ανεπίσημες, επίσημες, λέγοντας ότι είναι πολύ μεγάλη δαπάνη. Ναι, και για να δούμε, νομίζω το Σεπτέμβριο μάλλον θα τα δώσει. Αλλά λέτε ότι η ΔΕΘ θα κρύβει ευχάριστες εκπλήξεις για τους εργαζόμενους στο δημόσιο τομέα και τους συνταξιούχους. Παρ' όλα αυτά, θα έχω την ίδια διαφωνία. Ότι αυτό το κομμάτι αφορά την κυβέρνηση, ενώ το κομμάτι των μισθών των ιδιωτικού τομέα αφορά τους εργοδότες. Ούτε συζήτηση. Θέλω να σου πω το εξής, λοιπόν. Όταν κάνεις αύξηση του μισθού, και ο κύριος καθηγητής είμαι σίγουρος το καταλαβαίνει, τι κάνεις? Αυξάνεις τα έξοδα μιας επιχείρησης όταν αυξάνεις τους μισθούς. Μαζί με τα έξοδα της μισθοδοσίας που έχουν, να θυμίσω μερικά. Έχουμε την προκαταβολή φόρου. Δανεικά στο κράτος χωρίς επιτόκιο, που είμαστε η μοναδική χώρα στον κόσμο που υπάρχει. Το τέλος επιτιδεύματος καταργήθηκε από τα φυσικά πρόσωπα, όχι τα νομικά πρόσωπα. Οι επιχειρήσεις ακόμα το υφίστανται. Ναι. Έχεις το My Data. Αυτό το κάνεις, αλλά έχει κόστος για την επιχείρηση. Ψηφιακή κάρτα. Πάνω από 5 εργαζόμενους θέλεις πάροχο. Έχεις τα POS. Χρειάζεσαι επίσης πάροχο που κοστίζει από 1.500 έως 2.500 ευρώ, συν τις χρεώσεις των τραπεζών, οι οποίες κοστίζουν και στην επιχείρηση ανάλογα με το μέγεθός της, και μιλάω για τις μικρομεσαίες, από 2.500 έως 5.000. Και τώρα πια η ψηφιακή κάρτα έχει μπει σε όλο και περισσότερες επιχειρήσεις, έτσι δεν είναι? Μόλις προημερών το Μάρτιο μπήκε και στον τουρισμό και στην εστίαση. Μιλάμε τώρα πια για πάνω από 200.000 επιχειρήσεις και για πάνω από 1,5 εκατομμύριο εργαζόμενους. Άρα όλο ένα και αυξάνεται το πλήθος των επιχειρήσεων. Είναι σωστή η ψηφιακή κάρτα. Είμαι υπέρ. Είμαι υπέρ της ψηφιακής κάρτας. Εξηγώ όμως ότι αυτά, συν τον ενεργειακό, συν τη στέγη, τι κάνουν? Αυξάνουν τα έξοδα. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα, πριν σας πω τι επιπτώσεις θα έχει μελλοντικά? Τα χρέη στον ΕΦΚΑ από το 2019 που ήταν 32 δις γίνανε 49 δις. 8,5 δισεκατομμύρια ανήκει, ο κ. Πιτσιλής, είναι σήμερα τα χρέη που υπάρχουν στην εφορία. Και μιλάμε τα λεξιπρόθεσμα χρέη, δεν μιλάμε τα παλιά. Αναφερόμενο στα χρέη προς το ΚΕΑΟ, αναφερόμενο στα χρέη προς τον ΕΦΚΑ, ουσιαστικά αυτό δείχνει ότι υπάρχει μαζικά η επιλογή κάποιων εργοδοτών να μην πληρώνουν τον ΕΦΚΑ, να χρεώνονται εκεί, να φεσώνονται εκεί ενδεχομένως και με τον κίνδυνο αναγκαστικών μέτρων ίσπραξης, αλλά επιλέγουν τα όποια διαθέσιμα χρήματα ρευστότητας έχουν να τα δίνουν για να καλύψουν άλλες ανάγκες τους. Απλώς γιατί δεν μπορούν αλλιώς να κρατήσουν βιώσιμη την επιχείρησή τους. Εγώ, οικονομολόγος, θα σας πω, αυτός είναι έμεσος τρόπος χρηματοδότησης των επιχειρήσεων. Δηλαδή, δεν πληρώνουν και άρα αποκτάνε ρευστότητα, αλλά το ίδιο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Που είναι λαθεμένη, αλλά είναι αυτή η πραγματικότητα. Έρχομαι όμως στο μισθό που λέτε. Όλα αυτά λοιπόν τα κόστη τι κάνουν? Θα αυξήσουν την τιμή του προϊόντος. Άρα θα δημιουργήσουμε νέες πληθωριστικές πιέσεις. Και αυτό πρέπει να σας πω πάντα ευνοεί τους μεγάλους. Γιατί ο μεγάλος μπορεί να αντιμετωπίσει μεγάλη επιχείρηση. Γι' αυτό και παρατηρούμε και το ξέρετε και έχουμε φτάσει στο σημείο να το λέει πλέον ο κεντρικός τραπεζίτης μας, κ. Τουρνάρας. Έχουμε 4 καρτέλ σε 4 τομείς οικονομίας. Έχουμε πολυεθνικές που σήμερα ελέγχουν πολύ μεγάλο μέρος της οικονομίας. Άρα η μικρομεσαία επιχείρηση αιμορραγεί. 60%, γιατί πρέπει να λέμε όλες τις αλήθειες των μικρομεσαίων, έχει χρέη. Χρέη που ξεκινάνε εδώ και 15 χρόνια, τα οποία η γνώμη μου είναι ένα μεγάλο μέρος δεν θα μπορέσει να τα αποπληρώσει ποτέ. Δεν έχει χρηματοδότηση από τις τράπεζες, δεν παίρνει χρήματα το Ταμείο Ανάκαμψης, δεν παίρνει από το ΕΣΠΑ. Άρα μοιραία θα οδηγηθεί στο κλείσιμο. Αυτό όμως πρέπει να σου πω, κύριε Αγγελόπουλε, δεν ευνοεί. Αυτό θα αυξήσει την ανεργία και θα επαναφέρει ουσιαστικά το σπιράλ της κρίσης. Δεν ευνοεί ούτε τους καταναλωτές, επιτρέψτε μου, για τα προϊόντα αυξήθηκαν. Δείτε τα 4 καρτέλ: ιδιωτική υγεία, τρόφιμα, ενέργεια, τράπεζες. Δεν ευνόησε ούτε τους καταναλωτές ούτε την πολιτεία. Γιατί η ίσπραξη που έχει από αυτούς, γι' αυτό τις κατηγορεί για συγχωρκέρδια, είναι μικρότερη αναλογικά με τα έσοδά τους. Άρα νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει μια αναθεώρηση πολιτικής. Εν κατακλείδη, το θέμα του εργατικού μισθού είναι σημαντικό και η γνώμη μου είναι ότι με κατάλληλες πολιτικές, αφαιρώντας βάρη τα οποία δεν είναι λογικό να υπάρχουν, αφού δεν είμαστε στα μνημόνια, δεν μπορούμε να έχουμε μνημονιακές υποχρεώσεις, θα μπορούσαμε να δώσουμε και ακόμα μεγαλύτερους μισθούς ακριβώς σε αυτό που αναφερθήκατε προηγουμένως, γιατί και τις επιχειρήσεις στηρίζει το μεγαλύτερο διαθέσιμο εισόδημα και τα παιδιά μας θα μείνουν στη χώρα, γιατί ουσιαστικά υπάρχει ένας δεύτερος κίνδυνος. Με την τεχνητή νοημοσύνη και την ψηφιοποίηση, σας λέω από στοιχεία που έχουμε πάρει και τα πανεπιστήμια τα ξέρουν καλά, θα μας λείψουν τα επόμενα χρόνια, μάλλον θα χρειαστούμε 300.000 εργαζόμενους που θα χρειάζονται επιχειρήσεις για ψηφιοποίηση και τεχνητή νοημοσύνη. Απορώ που θα τους βρούμε, γιατί σήμερα λείπουν ήδη 45.000 μηχανογράφοι, άνθρωποι δηλαδή που ασχολούνται με τη μηχανογράφηση. Άρα τα προβλήματα θα είναι μεγαλύτερα αν δεν πάρθουν άμεσα μέτρα και αν δεν αλλάξουμε την φιλοσοφία της πολιτικής που υπάρχει γύρω από την οικονομία. Εμείς παρόλα αυτά επιλέξαμε ως χώρα, ως κυβέρνηση, να αυξηθεί ο κατώτατος μισθός 6% με τον πληθωρισμό να είναι στο 3%. Προσωπικά ως εργαζόμενος θα ήθελα να αυξηθεί περισσότερο. Τι σημαίνει,
Κύριε Αγγελόπουλε, ο πληθωρισμός είναι 3% και 2,5% είναι σήμερα η αύξηση. Έτσι. Αλλά είναι προσθετική. Δηλαδή έχει πάρει 25% συν 2,5-27%. Ακριβώς. Αυτό πραγματικά θα έλεγα ότι είναι κωμικοτραγικό όταν το λες. Γιατί όταν λες 2,5-3, το προσθέτεις τα προηγούμενα χρόνια. Ασφαλώς, δεν πάει μόνο Για του. όλα αυτά δεν πήραν κάτι. Έτσι. Άρα αυτό είναι αστείο, επιτρέψτε μου, γιατί μεσοσταθμικά να σας πω, στα τρόφιμα για παράδειγμα, εγώ θα σας δω τι λέει Ελστάτ. Έχουν αυξηθεί 38% πολλαπλάσια. Δεκαετία. Ναι, τη τελευταία δεκαετία. Αυτό δεν στέκει, γι' αυτό λέω για άλλο μείγμα πολιτικής. Αλλά επί της ουσίας, αυτό που εξηγώ είναι το ποια μορφή θα πάρει η οικονομία δεν βγαίνει ξαφνικά. Αυτό είναι λάθος να το πιστεύουμε. Δηλαδή, η οικονομία ακολουθεί έναν δρόμο τον οποίο δίνεις εσύ με βάση την πολιτική βούληση που έχεις, με βάση αυτό που θες να οργανώσεις την οικονομία. Δεν προκύπτει ξαφνικά ούτε καρτέλ, ούτε πολυεθνικές, ούτε τίποτα. Οι πολιτικές που εφαρμόσεις οδηγείς την εικόνα εκεί. Και εδώ πρέπει να θυμηθούμε, μιας και μιλάμε για κοινωνικά θέματα, το 99,2% των επιχειρήσεων της χώρας μας είναι μικρομεσαίες. Μέχρι 9 το 90% από αυτές είναι οικογενειακές. Δηλαδή το πρόβλημα στην οικονομία δεν έχει μόνο οικονομικές διαστάσεις, έχει και κοινωνικές διαστάσεις. Απολύτως. Και αυτό επίσης πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Και κρατήστε, επειδή αύριο έχουμε και στο Συμβούλιο Επικρατείας την προσφυγή που έχουμε κάνει, που είχε πάρει αναβολή και γίνεται. Καλό είναι να σας πω ότι από την ταγματική φορολογία, κατά τα στοιχεία της ΑΔΕ, εισπράχτηκαν 400 εκατομμύρια. 600 ήταν ο στόχος, 400 εισπράχτηκαν. Και εγώ ρωτώ, όταν ανακοινώνεις ότι έχεις, γι' αυτό μιλήσεις για πολιτικές, 6,5 εκατομμύρια που έχεις εισπράξει και καλά έκανες και τα εισέπραξες μέσω των BOS, τι χρειάζεσαι μέτρα τα οποία έχεις πάρει ουσιαστικά και οι τεχνολογίες που είναι δυνατότητα να το ελέγξεις χωρίς να βάζεις τεκμαρτές δαπάνες, τις οποίες η ίδια κυβέρνηση πάλι λέει το 2027 θα τις καταργήσω. Τότε, αφού θα τις καταργήσει το 27, γιατί τις έχει σήμερα? Δηλαδή, παραδέχεσαι αμέσως ότι εδώ ακολουθείς μια λαθεμένη πολιτική, η οποία δεν οδηγεί πουθενά. Και επιτρέψτε να σας πω ένα σχόλιο που νομίζω όλοι το καταλαβαίνετε. Σας είπε κανείς ότι ο Άγγλος, ο Γερμανός, ο Αμερικάνος, ο Γάλλος θέλουν να πληρώνουν φορολογία? Ασφαλώς και δεν θέλουν. Όπως δεν θέλουν όλοι οι πολίτες αυτού του πλανήτη. Γιατί πληρώνουν? Γιατί είναι τόσο αυστηρό το εποπτικό πλαίσιο που δεν μπορούν να ξεφύγουν. Αυτό συμβαίνει και στη χώρα μας. Εμείς τι λέμε? Εφαρμόστε ακόμα πιο αυστηρό αποπτικό μηχανισμό. Δεν θέλουμε κανείς να φοροδιαφεύγει, θέλουμε να σταματήσει παραοικονομία, το παραεμπόριο, γιατί αυτό βλάπτει την υγιή επιχειρηματικότητα. Μην μπαίνεις σε μέτρα τα οποία καταλαβαίνεις ότι δεν έχουν καμία ουσία, καμία λογική και που στην πραγματικότητα δεν χτυπάνε την φοροδιαφυγή. Γιατί επιτρέψτε μου να σας πω, και το ξέρουν όλοι ασχολούνται με την οικονομία. Δηλαδή, τι ακριβώς χτυπάει ο νέος νόμος? Ο γιατρός ή ο οδοντίατρος ή ο υδραυλικός ή ο ηλεκτρολόγος, με ποιο μέσο, ποιο είναι το κίνητρο για να πάρετε εσείς απόδειξη? Έχετε κάποιο κίνητρο? Γιατί εγώ δεν το ξέρω. Υπάρχει κάποιο κίνητρο να το πάρεις? Αν δεν σου δώσει κίνητρο, δεν θα το πάρεις ποτέ. Άρα, εδώ, αν δούμε ακόμα και τα έσοδα που ανακοινώνει, παρατηρούμε ότι εκεί που είχαμε την ίσπραξη είναι στα εμπορικά μαγαζιά, στην εστίαση, που μπορεί να αποδείξει. Στα ελεύθερα επαγγέλματα, ποια είναι ακριβώς η παρέμβαση? Έχετε απόλυτο δίκιο. Κύριε Χατζηθεοδοσίου, σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας στην απασφάλιση. Ήσασταν χυμαρώδης όπως πάντα. Θα τα ξαναπούμε πολύ πολύ σύντομα. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Ένα τελευταίο σχόλιο, κύριε καθηγητά, κύριε Αμίτση. Τελικά αυτό το εργαλείο θα ήταν χρήσιμο στο να βοηθήσει σε μια τέτοια διαδικασία όπως είναι ο υπολογισμός του κατώτατου μισθού? Θα μπορούσε να βοηθήσει και σε αυτή την κατεύθυνση? Με βάση το θεσμικό πλαίσιο, ο κατώτατος μισθός εξακολουθεί να αποτελεί ένα βασικό πυλώνα των εργασιακών σχέσεων. Αυτό σημαίνει ότι σε αντίθεση με τις δημόσιες συντάξεις δεν αποτελεί αντικείμενο δημόσιας πολιτικής. Το γεγονός ότι την περίοδο των μνημονίων το κράτος ανέλαβε αυτή την αρμοδιότητα δεν πρέπει να αλλοιώσει το χαρακτήρα του κατώτατου μισθού και γενικότερα του μισθού του ιδιωτικού τομέα, που εξακολουθεί να αποτελεί ένα βασικό άξονα ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Οι δημόσιες πολιτικές έχουν άλλες ιδιαιτερότητες. Είσαστε σαφείς. Για ποιο λόγο? Οι δημόσιες πολιτικές πάντοτε πρέπει να οδηγούν σε άσκηση δικαιωμάτων που το κράτος εγγυάται, προστατεύει και κυρίως ρυθμίζει όταν βλέπει, σύμφωνα και με τα πορίσματα του εργαλείου, ότι επαπειλείται η ατελής η αποτελεσματική εφαρμογή. Είσαστε σαφείς. Ήταν ο Γαβρίλης Αμίτσης, καθηγητής Δικαίου Κοινωνικής Ασφάλειας και διευθυντής του σχετικού εργαστηρίου στο Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας στην απασφάλιση. Φίλες και φίλοι, η απασφάλιση ολοκληρώθηκε. Μία τελευταία επισήμανση μόνο σε σχέση με τη δική σας διαδραστική επικοινωνία μαζί μας. Έχετε πια τη δυνατότητα μέσω του απασφάλιση@navtegoriki.tv.gr να επικοινωνείτε μαζί μας, να εκφράζετε τις απορίες σας, τις ενστάσεις σας, τα όποια ζητήματα σας απασχολούν για ασφαλιστικά, εργασιακά και συνταξιωτικά θέματα, και εμείς θα προσπαθούμε με τους ειδικούς μας καλεσμένους να τα αναλύουμε κάθε φορά. Να είστε όλοι καλά. Καλό απόγευμα.